Πρακτική εξέταση υποψηφίων οδηγών κατηγορίας Α. Μηχανή. Μετά τον έλεγχο του οχήματος, τη χρήση κράνους και προστατευτικών και την κίνηση και κινητοποίηση του οχήματος χωρίς λειτουργία κινητήρα, ακολουθούν οι δοκιμασίες στην πίστα. Δοκιμασία πρώτη. Ελικοειδής διαδρομή με μικρή ταχύτητα. Σλάλομ. Ο υποψήφιος πρέπει να οδηγήσει το δίκυκλο με κατάλληλη ταχύτητα, έτσι ώστε να περάσει ανάμεσα από 7 κόνους τοποθετημένους σε σειρά ανά 4 μέτρα, στο μέσο μιας λωρίδας πλάτους 6 μέτρων, χωρίς να απαιτείται η χρήση φλας. Λόγοι απόρριψης είναι το πάτημα του ποδιού στο έδαφος, το μη κράτημα των ποδιών πάνω στα υποπόδια, το πάτημα των οριογραμμών της λωρίδας, η ανατροπή του δικύκλου, το άγγιγμα των κόνων. Δοκιμασία δεύτερη. Κίνηση με μικρή ταχύτητα. Ο υποψήφιος πρέπει να διανύσει μια απόσταση 25 μέτρων σε ευθεία πορεία εντός λωρίδας πλάτους 40 εκατοστών. Η απόσταση αυτή θα πρέπει να διανυθεί σε χρόνο μεγαλύτερο των 15 δευτερολέπτων. Ο χρόνος αρχίζει με την είσοδο του εμπρόστιου τροχού στη λωρίδα και τελειώνει με την έξοδο του ίδιου τροχού. Λόγοι απόρριψης είναι το πάτημα του ποδιού στο έδαφος, το μη κράτημα των ποδιών πάνω στα υποπόδια, το πάτημα των οριογραμμών της λωρίδας, η ανατροπή του δικύκλου, η κάλυψη της απόστασης σε χρόνο μικρότερο ή ίσο των 15 δευτερολέπτων. Δοκιμασία τρίτη. Κίνηση με αποφυγή εμποδίου. Ο υποψήφιος πρέπει να διανύσει εντός της ειδικής λωρίδας πλάτους 2 μέτρων μία απόσταση 40 μέτρων, επιταχύνοντας σε όλο το μήκος της και σε χρόνο μικρότερο των 5 δευτερολέπτων. Εξερχόμενος από τη λωρίδα, αποφεύγει ένα σταθερό εμπόδιο, το οποίο βρίσκεται σε απόσταση 7 μέτρων και αξονικά με τη λωρίδα αυτή από δεξιά ή αριστερά. Στη συνέχεια, εισέρχεται σε μια άλλη λωρίδα αρχικού πλάτους 4 μέτρων και καταλήγει σε πλάτος 2 μέτρων. Λόγοι απόρριψης είναι το πάτημα των οριογραμμών της λωρίδας, η ανατροπή του δικύκλου, το πάτημα του ποδιού στο έδαφος, το μη κράτημα των ποδιών πάνω στα υποπόδια, η υπέρβαση του χρόνου κίνησης των 5 δευτερολέπτων, το άγγιγμα του εμποδίου. Δοκιμασία τέταρτη. Πέδηση εκτάκτου ανάγκης. Ο υποψήφιος πρέπει να διανύσει εντός της ειδικής λωρίδας πλάτους 2 μέτρων μία απόσταση 40 μέτρων, επιταχύνοντας σε όλο το μήκος της και σε χρόνο μικρότερο των 5 δευτερολέπτων. Εξερχόμενος από τη λωρίδα πρέπει να φρενάρει και να κινητοποιήσει το δίκυκλο σε απόσταση 15 μέτρων. Λόγοι απόρριψης είναι το πάτημα των οριογραμμών της λωρίδας, η ανατροπή του δικύκλου, το πάτημα του ποδιού στο έδαφος, το μη κράτημα των ποδιών πάνω στα υποπόδια, υπέρβαση του χρόνου κίνησης των 5 δευτερολέπτων, η μία κινητοποίηση του δικύκλου εντός των 15 μέτρων. Δοκιμασία πέμπτη. Επιτάχυνση οχήματος με αλλαγή ταχυτήτων. Ο υποψήφιος πρέπει να διανύσει μια απόσταση 50 μέτρων, επιταχύνοντας σε όλο το μήκος της ειδικής λωρίδας, πλάτους 40 εκατοστών, σε ευθεία πορεία κινούμενος με τουλάχιστον 30 χιλιόμετρα με δεύτερη ή τρίτη ταχύτητα. Λόγοι απόρριψης είναι η μη αλλαγή μίας τουλάχιστον ταχύτητας εντός της ειδικής λωρίδας, η μη επιτάχυνση σε όλο το μήκος της ειδικής λωρίδας, το πάτημα των οριογραμμών της λωρίδας, η ανατροπή του δικύκλου, το πάτημα του ποδιού στο έδαφος, το μη κράτημα των ποδιών πάνω στα υποπόδια. Τέλος, η ακινητοποίηση, στάθμευση του οχήματος και η ασφαλής απομάκρυνση από αυτό. Ο υποψήφιος πρέπει να ακινητοποιήσει το δίκυκλο στη θέση στάθμευσης, χρησιμοποιώντας τον κατάλληλο δείκτη φλας, μετά να σβήσει τον κινητήρα, να θέσει την πρώτη ταχύτητα, να εκτείνει το πλάγιο στήριγμα, να αφαιρέσει τα κλειδιά από τον κεντρικό διακόπτη
να κατεβεί από το δίκυκλο και αφού βεβαιωθεί ότι το όχημα είναι καλά σταθμευμένο, να απομακρυνθεί με ασφάλεια από αυτό. Λόγοι απόρριψης είναι η μη ορθή εκτέλεση οποιασδήποτε από τις παραπάνω ενέργειες. Ακολουθεί πορεία κατά την οποία ο υποψήφιος ελέγχεται για τη συμπεριφορά του σε φυσιολογικές συνθήκες κυκλοφορίας. Οι σχολές οδηγών Μπασκούτας σας εύχονται καλή επιτυχία.